Μονάδα 5. Δημόσια και άλλα ιδρύματα που παρέχουν υποστήριξη και καθοδήγηση. Η ενότητα αυτή έχει σχεδιαστεί για να παρουσιάσει στους εκπαιδευόμενους δημόσιους και άλλους φορείς που παρέχουν υποστήριξη και ενημέρωση σε αλλοδαπούς κατά τη διάρκεια της διαμονής τους στην Κύπρο. Μετά την απόκτηση γνώσεων από την ενότητα αυτή, οι εκπαιδευόμενοι θα έχουν τα ακόλουθα προσόντα. Να ενημερώνουν τους αλλοδαπούς για δημόσιους και άλλους φορείς που παρέχουν υποστήριξη. Να συνδέουν τους αλλοδαπούς με τα δημόσια και άλλα ιδρύματα σύμφωνα με τις ανάγκες τους. Να χρησιμοποιούν υπηρεσίες και πληροφορίες δημόσιων και άλλων ιδρυμάτων. Τα σημαντικότερα δημόσια και άλλα ιδρύματα που παρέχουν υποστήριξη σε αλλοδαπούς ενώ διαμένουν στην Κύπρο είναι: Υπουργείο Εξωτερικών, Υπουργείο Εσωτερικών, Υπουργείο Οικονομικών, Τμήμα Φορολογίας, Τμήμα Αρχείου Πληθυσμού και Μετανάστευσης, Υπουργείο Εργασίας, Πρόνοιας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, 9. Κέντρο Εξυπηρέτησης Κύπρου, Point of Single Contact, Cyprus, διαδικτυακή πύλη κονιέου Κέντρου Εξυπηρέτησης Κύπρου, εξυπηρετεί επιχειρήσεις και επιχειρηματίες, εγκατεστημένους στην Κύπρο ή σε άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ενδιαφέρονται να υλοποιήσουν τα επαγγελματικά τους σχέδια στον τομέα των υπηρεσιών στην Κύπρο. Invest Cyprus. Invest Cyprus προωθεί την ενίσχυση του ανταγωνιστικού περιβάλλοντος της χώρας, υποστηρίζοντας τη μεταρρύθμιση και τη μεγιστοποίηση των άμεσων ξένων επενδύσεων. Άλλες χρήσιμες πληροφορίες. Πνευματική ιδιοκτησία. Είναι γεγονός ότι η ενίσχυση των προϊόντων και των διαδικασιών παραγωγής αποτελεί βασικό στοιχείο για την επιβίωση μεγάλων παγκόσμιων εταιρείων που επενδύουν τεράστιους πόρους στην έρευνα και ανάπτυξη νέων προϊόντων και τεχνολογιών. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, η πνευματική ιδιοκτησία έχει γίνει το πιο πολύτιμο στοιχείο των περιουσιακών μιας επιχείρησης και ένα από τα πολύ σημαντικά στοιχεία στον επιχειρηματικό κόσμο γενικότερα. Στην Κυπριακή Δημοκρατία, τα δικαστήρια και οι αρχές τηρούν αυστηρά τις νομικές διατάξεις για να εξασφαλίσουν την προστασία των δικαιωμάτων πνευματικής ιδιοκτησίας κατά των παραβιάσεων και της πειρατείας. Ειδικότερα, η πνευματική ιδιοκτησία χωρίζεται συνήθως σε δύο κυρίες κατηγορίες. Βιομηχανική ιδιοκτησία, δηλαδή διπλώματα ευρεσιτεχνίας, βιομηχανικά σχέδια, γεωγραφικές ενδείξεις και ονομασίες προέλευσης, ποικιλίες φυτών και σπόρων, εμπορικά σήματα, σήματα υπηρεσιών και εμπορικές ονομασίες και πνευματικά δικαιώματα και παρεμφερή δικαιώματα. Το Τμήμα Φόρου Εταιρεών και Επίσημου Παραλήπτη είναι η αρμόδια αρχή στην Κύπρο για τη διατήρηση του Μητρώου Ευρεσιτεχνιών, εμπορικών σημάτων και βιομηχανικών σχεδίων και υποδειγμάτων. Δεδομένου ότι η Κύπρος έχει υπογράψει τόσο τη Σύμβαση για το Ευρωπαϊκό Δίπλωμα Ευρεσιτεχνίας όσο και τη Συνθήκη Συνεργασίας για τα Διπλώματα Ευρεσιτεχνίας, η Αρχή ενεργεί ως Υπηρεσία Λήψης Ευρωπαϊκών και Διεθνών Εφαρμογών. Τα εθνικά διπλώματα ευρεσιτεχνίας χορηγούνται σύμφωνα με την νομοθεσία περί διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας. Πηγή. Νομική επαλήθευση εγγράφων. Τα δημόσια έγγραφα που εκδίδονται στο εξωτερικό μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην Κυπριακή Δημοκρατία, εκτός εάν προβλέπεται διαφορετικά από διμερείς ή πολυμερείς συμφωνίες, εάν έχουν νομιμοποιηθεί σύμφωνα με τους κανονισμούς της χώρας έκδοσης και έχουν ελεγχθεί. Όλα τα δημόσια έγγραφα που εκδίδονται στο εξωτερικό πρέπει α. Να φέρουν επίσημη μετάφραση στα ελληνικά ή στα αγγλικά από το γραφείο τύπου και πληροφοριών. β. Να είναι δεόντως επικυρωμένα. Είτε με σφραγίδα apostille σε περίπτωση που η χώρα έχει υπογράψει τη Σύμβαση της Χάγης 1961. Είτε στην περίπτωση που η χώρα δεν έχει υπογράψει τη Σύμβαση της Χάγης 1961, με σφραγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών της χώρας του ετήτη και της Πρεσβείας Προξενείου της Κυπριακής Δημοκρατίας στην εν λόγω χώρα, είτε του Υπουργείου Εξωτερικών της χώρας του ετήτη και της Πρεσβείας Προξενείου της χώρας του ετήτη στην Κύπρο και ακολούθως να πιστοποιείται και από το Υπουργείο Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Στην περίπτωση που η χώρα δεν έχει υπογράψει τη Σύμβαση της Χάγης 1961 και δεν υπάρχει πρεσβείας προξενείου της Κυπριακής Δημοκρατίας στη χώρα του ετητή, τα έγγραφα πρέπει να πιστοποιούνται με σφραγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών της χώρας του και κατόπιν από την κοντινότερη πρεσβεία προξενείου που είναι διαπιστευμένα στην Κυπριακή Δημοκρατία.
Αναγνώριση τίτλων σπουδών εξωτερικού στην Κύπρο. Σύμφωνα με τη Σύμβαση της Λισαβόνας για την Αναγνώριση, 1997, όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν συστήσει Εθνικά Συμβούλια για την Αναγνώριση των Τίτλων Τριτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Η ανάγκη σύστασης τέτοιων συμβουλίων προέκυψε από το πνεύμα μιας νέας εκπαιδευτικής πολιτικής που στοχεύει να βοηθήσει τα κράτη-μέλη να αναπτύξουν μηχανισμούς ελέγχου σχετικά με τα κριτήρια ποιότητας και διάρκειας των σπουδών για επαγγελματικούς και επιστημονικούς σκοπούς. Στο πλαίσιο αυτό δημιουργήθηκε το Κυπριακό Συμβούλιο Αναγνώρισης Τίτλων Ανώτατης Εκπαίδευσης, KISATS. Το Συμβούλιο Αναγνώρισης Ανώτατων Προσόντων, KITSATS, ιδρύθηκε το 1996. Σύμφωνα με τη σχετική νομοθεσία που ρυθμίζει τη λειτουργία της, το KISATS εξετάζει εκπαιδευτικά προσόντα τα οποία α. Χορηγούνται από αναγνωρισμένα ιδρύματα ή β. Αφορούν τα εκπαιδευτικά προγράμματα που έχουν διαπιστευθεί. Πηγή. Με μικρό κόστος, η συμπληρωματική ασφάλιση υγείας, εκτός από τη βασική ασφάλιση υγείας, μπορεί να καλύψει υψηλά ιατρικά έξοδα. Οι σύμβουλοι άμεσων ξένων επενδύσεων θα πρέπει να το συστήσουν στους πελάτες τους. Σε όλες τις διαδικασίες, ο Σύμβουλος Άμεσων Ξένων Επενδύσεων πρέπει να ελέγξει ποια έγγραφα πρέπει να μεταφραστούν ή να υποστηριχθούν με σφραγίδα επεστήλ για να αποφευχθεί περιττή δαπάνη, η παράταση ή η απορρίψη μιας αίτησης.